Παιδιά, μισό, πυρούν εδώ. Σήμερα θα δοκιμάσουμε τη σοκολάτα την καινούρια, την Break. Και πάμε να τη δοκιμάσουμε, την έχει δοκιμάσει ήδη η μαμά μου. Τέλος πάντων, την έχουμε ανοίξει με αυτόν τον τρόπο. Εγώ την άνοιξα. Δεν φαίνεται πολύ σαν κανονική Break, αλλά τέλος πάντων. Ας πούμε, έχει ολόκληρο φιστίκι μέσα. Και φανταστείτε, έχω πάρει την Break. Όχι αυτή με τα φιστίκια, αυτή είναι πιο ακριβή. Παπα. Γιατί μας κορυδεύουν για να κόψουμε ένα κομμάτι? Εν τω μεταξύ αυτή λιώνει πάρα πολύ εύκολα. Είναι λίγο ιδιαστικό. Τέλος πάντων, για να δοκιμάσουμε. Γενικά είναι σαν την Dubai Chocolate του Lidl. Είναι χάλια δηλαδή. Τέλος. Γιατί όμως να έχει ολόκληρο φιστίκι και να μην έχει κατάυφη? Μισό. Άκυρο. Έχει μέσα. Ωραία. Θα φάω αυτό το μικρό κομματάκι. Αλλά δεν αξίζει για 5 ευρώ. Μην την πάρετε. Γεια σας. Μικρό βίντεο. Τέλος πάντων. Άργησα να σας βγάλω βίντεο γιατί βαριέμαι. Εντάξει, βαριέμαι και έχω και πολλά μαθήματα τον τελευταίο καιρό. Σήμερα δεν έχω μαθήματα, γι' αυτό σας έβγαλα. Γι' αυτό. Αυτά. Πολύ στεγνή σοκολάτα. Η Break. Δηλαδή θα το πιω όλο το νερό σε λίγη ώρα. Τέλος πάντων. Ναι. Αυτά. Γεια σας!